Hello. Mr. Prime Minister, how are you? Yes. Yes. You must be tired. It's a pleasure to see you. I am indeed tired. Yeah, but, sorry for that. It was, no, it was, as you know, very intense. Please, have a seat. Κύριε Υπουργέ, χαίρομαι πάρα πολύ που σας υποδέχομαι στο μέταρο Μαξίμου σε μια συγκυρία που υπό κανονικές συνθήκες θα έπρεπε να συζητάμε για τη μεγάλη ευρωπαϊκή επιτυχία το αποτέλεσμα της Εθνικής Συνόδου Κορυφής. Όμως, δυστυχώς, η επικαιρότητα με υποχρεώνει να ξεκινήσω από μια παρατήρηση. Η Τουρκία, για ακόμα μια φορά, προσθέτει έναν ακόμα κρίκο στις επιθετικές ενέργειες απέναντι στην Ελλάδα, απέναντι στην Κύπρο, απέναντι τελικά στην Ευρωπαϊκή Ένωση συνολικά. Δεν ξέρω αν ενοχλείται κατά οποιοδήποτε τρόπο από την ευρωπαϊκή και εθνική επιτυχία η οποία διαδραματίστηκε στις Βρυξέλλες. Σε κάθε περίπτωση, αυτό το οποίο θέλω να σας πω είναι ότι η Ελλάδα παρακολουθεί όλες τις εξελίξεις με αυτοπεποίθηση, με σιγουριά και με απόλυτη ετοιμότητα. Και βέβαια, η αμφισβήτηση των κυριαρχικών δικαιωμάτων της Ελλάδος και της Κύπρου συνιστά αμφισβήτηση των κυριαρχικών δικαιωμάτων της Ευρώπης τελικά. Προσβλέπουμε στη στήριξη των συμμάχων μας, αλλά πρέπει να γνωρίζετε και εσείς ότι εφόσον η Τουρκία εξακολουθεί να κινείται σε αυτή την κατεύθυνση, η επιβολή κυρώσεων από πλευράς Ευρωπαϊκής Ένωσης κατά της Τουρκίας θα είναι μονόδρομος. Είναι στο χέρι της Τουρκίας να επιλέξει τι σχέση θέλει να έχει με την Ελλάδα, με την Κύπρο, με την Ευρώπη. Πιστεύω όμως ότι αυτή τη στιγμή φαίνεται να επιλέγει το λάθος δρόμο. Herr Minister, das ist für mich eine ganz besondere Freude, Sie heute hier in dem Maxim-Gebäude herzlich willkommen heißen zu dürfen. Eigentlich ist es so, während des heutigen Tages, wir hätten zuerst über den großen, riesigen Erfolg in Brüssel, in der Europäischen Union diskutieren müssen. Allerdings ist es so, dass die Aktualität uns vorauskommt und ich möchte deswegen als allererstes darüber mich beschweren, was die Türkei noch mal weitergemacht hat. Ich spreche von der Aggressivität gegenüber Griechenland, gegenüber Zypern und damit natürlich auch Aggressivität gegenüber der Europäischen Union. Ich weiß nicht, ob die Türkei einfach beleidigt oder neidisch ist, weil wir eben gestern einen so großen Erfolg in der Europäischen Union hatten. Aber ich muss schon sagen, wir verfolgen alles und Entwicklungen aus nächster Nähe. Wir sind uns selbstsicher, wir sind zuversichtlich. Wenn es aber um die Hoheitsrechte Griechenlands geht, da, wenn die verletzt werden, da werden eigentlich die Hoheitsrechte der Europäischen Union verletzt. Wenn die Türkei so weitermacht auf diesem Weg, sind meines Erachtens die Sanktionen unvermeidbar. Es liegt obliegt der Türkei, sich selber zu entscheiden, wie es weitermachen möchte. Ja, vielen Dank, Herr Ministerpräsident. Vielen Dank dafür, dass Sie nach den letzten vier Tagen, die Sie in Brüssel verbracht haben, heute schon wieder da sind, um mit mir zu sprechen. Das ist eine große Ehre. Vielen Dank dafür. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πρωθυπουργέ. Σας ευχαριστώ ιδιαίτερα για το γεγονός ότι μετά τις τελευταίες τέσσερις ημέρες που γεννήσατε, είστε σήμερα εδώ και αφιερώνετε χρόνο να μιλήσετε μαζί μου. Είναι μεγάλη μου τιμή. Ich möchte Ihnen herzlich gratulieren, denn Sie sind Teil eines, wie ich finde, historischen Erfolges gewesen. In einer Krise unvorstellbaren Ausmaßes, in der wir uns befinden, hat die Europäische Union ihre Handlungsfähigkeit gezeigt. Sie hat aber auch vor allen Dingen gezeigt, dass sie solidarisch ist. Wir wollen in dieser Krise niemanden zurücklassen. Und deshalb ist das ist eine ganz wichtige Entscheidung gewesen, von der mir die Bundeskanzlerin gesagt hat, dass Griechenland dabei auch eine außerordentlich konstruktive Rolle gespielt hat. Und dafür möchte ich mich bei Ihnen bedanken. Επίσης, θα ήθελα να σας συγχαρώ εγκάρδια, κύριε Πρωθυπουργέ, διότι είστε προφανώς τμήμα σε κομμάτι αυτής της μεγάλης ιστορικής επιτυχίας. Επίσης, θα ήθελα να εκφράσω, ξέρετε ότι έχουμε να κάνουμε με την ικανότητα που επέδειξε η Ευρωπαϊκή Ένωση σε μια πρωτοφανή κρίση. Αντέδρασε, αντιμετώπισε αυτή την κρίση δείχνοντας πυγμή, δείχνοντας αλληλεγγύη και έχοντας ένα μέλημα να μην αφήσει κανέναν, καμία χώρα πίσω της. Αυτή ήταν μια πάρα πολύ ουσιαστική και πολύ σημαντική απόφαση και όπως είπε ο καγκελάριος, η Ελλάδα συνέβαλε σε με πολύ μεγάλο βαθμό και με πολύ επικοδομητικό ρόλο τον οποίο ανέλαβε σε αυτή την επιτυχία. Natürlich habe ich heute bei meinen Gesprächen auch über das Thema Türkei gesprochen. Ich kann Ihnen versichern,
ist genauso wie die Beschlüsse im Außenrat der Europäischen Union gefasst werden, dass die Europäische Union und die Mitgliedstaaten solidarisch ist in diesem Konflikt, sowohl gegenüber Griechenland als auch gegenüber Zypern. Und dass wir auch in unserer Rolle als Ratspräsidentschaft der Türkei noch einmal sehr deutlich gemacht haben, so wie Sie es formuliert haben, die Türkei hat es in der Hand, die Provokationen zu beenden und damit den Weg frei zu machen für einen Dialog mit der Europäischen Union. Ansonsten ist das nur schwer vorstellbar. Επίση, σε συζητήσει, συνομιλίε που είχα και που αναφερθήκαμε στην Τουρκία, διαπιστώσα και εγώ και επιβεβαιώνω τα όσα είπατε και εσεί, κύριε Πρωθυπουργέ, ότι αυτό αντικατοπτρίζεται και στι αποφάσει του Συμβουλίου Υπουργών Εξωτερικών τη Ευρωπαϊκή Ένωση, αντικατοπτρίζεται στη στάση ολόκληρη τη Ευρωπαϊκή Ένωση αλλά και των κρατών μελών, ότι έχουμε κάθε καθαρότατη, ξεκάθαρη στάση εδώ, αλληλεγγύης προς την Ελλάδα και προς την Κύπρο. Αυτός θα είναι και ο ρόλος μας στο πλαίσιο της Προεδρίας, της Γερμανικής Προεδρίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και καταστήσαμε επίσης ξαφέστατο προς την Τουρκία, όπως είπατε ακριβώς και εσείς, ότι είναι πράγματι στα χέρια της. Είναι στο χέρι της, εφόσον δώσει τέλος σε αυτές τις προκλητικές τάσεις, σε αυτή την προκλητική στάση απέναντι στην Ελλάδα, θα μπορέσει να ενσωματωθεί σε έναν διάλογο. Στην αντίθετη περίπτωση θα ήταν αδύνατο κατηγορία. Und ich kann Ihnen versichern, dass wir bei diesem Thema sehr engagiert bleiben. Das gilt sowohl bilateral gegenüber der Türkei als auch in der Europäischen Union, in unserer Rolle als Ratspräsidentschaft. Und Sie wissen, dass auch die Kanzlerin persönlich sehr aktiv ist. Und wir werden auch bei einem anderen Thema sehr aktiv sein in unserer Ratspräsidentschaft. Das betrifft das Thema Migration. Wir wollen die Fehler, die die Europäische Union in der Vergangenheit gemacht hat, etwa wie Länder wie Griechenland, aber auch später Italien mit den Migrationsproblemen alleine zu lassen, dass sich dieser Fehler nicht wiederholen darf. Und deshalb werden wir uns dafür einsetzen, dass es in den Migrationsfragen innerhalb der Europäischen Union mehr Solidarität gibt, dass Länder nicht nur ihre Rechte in Anspruch nehmen, sondern dass sie auch Verpflichtungen haben. Und diese Verpflichtung besteht insofern darin, einen Beitrag zur Lösung all dieser Probleme zu liefern, die wir mit der Migration haben. Und da kann ich Ihnen auch die Unterstützung der deutschen Bundesregierung noch einmal versichern. Επίσης, επιτρέψτε μου να σας πω με κάθε σαφήνεια, να επιβεβαιώσω δηλαδή ότι μεσθένως θα ακολουθήσουμε αυτή τη γραμμή απέναντι στην Τουρκία, τόσο σε διμερείς επίπεδο, όσο και στο επίπεδο μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Γνωρίζετε ότι ο καγκελάριος αναλαμβάνει ενεργό ρόλο εδώ, είναι πραγματικά στρατευμένη προς αυτή την κατεύθυνση. Το ίδιο στεναρά και με ανάληψη δράσης θα αντιμετωπίσουμε και το ζήτημα του μεταναστευτικού. Αυτό που επιθυμούμε και είναι μέλημά μας είναι να μην επαναληφθούν λάθη τα οποία έγιναν κατά το παρελθόν, ότι δηλαδή να αφαιθούν χώρες όπως η Ελλάδα πρώτα απ' όλα μόνη της στην αντιμετώπιση του μεταναστευτικού. Αργότερα συνέβη ακριβώς το ίδιο και με την Ιταλία. Αυτό που επιθυμούμε λοιπόν είναι να μην επαναληφθεί κάτι τέτοιο. Λοιπόν, θα ταχθούμε υπέρ του να υπάρχει διαφορετική αντιμετώπιση, να υπάρχει από ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση πολύ μεγαλύτερη αλληλεγγύη, πνεύμα αλληλεγγύης, ούτως ώστε να καταστήσουμε σαφές ότι τα κράτη-μέλη δεν έχουν μόνο δικαιώματα, αλλά έχουν και χρέος, έχουν και υποχρεώσεις έναντι των άλλων κρατών και ότι με τη συμβολή τους θα πρέπει να κοιτάξουμε να μπορέσουμε να έχουμε μία λύση. Και θέλω να είστε σίγουρος ότι εδώ έχετε την αμέριστη υποστήριξη της Ομοσπονδιακής Κυβέρνησης.